Μέχρι 2 λίτρα την ημέρα καταναλώνω όταν παράγω. Έτσι. Από 230 φραγκόσικα παράγεται 2 λίτρα. 230 φραγκόσικα. Από 230 φραγκόσικα να παράγω. Για να δοκιμάσουμε. Βεβαίως. Και το έχω και εδώ παιδιά δοκιμάστε ένα φραγκόσικο. Λοιπόν. Εντελώς φυσικό, διηλίζεται, εμφιαλώνεται κατά φυσική κατευθείαν. Τίποτα άλλο. Αποψύχεται και είναι πλέον, και είναι πλέον φυσικό. Σαν το παράγεις εκείνη την ώρα. Στην υγεία σου. Να είμαστε καλά. Προς τα λαζάιτς. Γεια μας δηλαδή. Γεια μας. Τσιν-τσιν. Τσιν-τσιν. Τσιν-τσιν με φραγκόσικο, παιδιά. Με φραγκόσικο χυμό. Με φραγκόσικο χυμό. Μάλιστα. Άλλο τα παίρνεις, είναι γραμμένα όλα εκεί πέρα, πάρτα. Είμαστε στο παζάρι. Στο παζάρι στο Κομπανάκι. Στο παζάρι στο Κομπανάκι. 27 Αυγούστου 2023. Άντε, γεια μας. Είμαι ο Κώστας ο Φωτεινός, όπως τα γράφω εκεί πέρα, φραγκοσικό παραγωγός και τα λοιπά. Η φραγκοσικιά φυτεύεται. Ναι, έχω κάνει φυτεία. Έχω κάνει φυτεία, αλλά η φραγκοσικιά δεν χρειάζεται να τη φυτεύσεις. Απλώς τη ρίχνεις κάτω και εκείνη είναι η ζώνη. Και πιάνει. Αν όμως τη ρίξεις κάτω και είναι οριζόντια ρηγμένη, η βλαστή που θα αποκτήσει θα είναι κοξή. Στη φυτεία που έχω κάνει εγώ μια κουβίτη και την έβαλα όρθια και κατευθείαν βλαστάζει προς τα πάνω. Είναι γραμμικό σύστημα με 3 μέτρα απόσταση μία σειρά με την άλλη και μία φραγκοσικιά από την άλλη μισό μέτρο, ώστε να πλώνουν κατά το μάκρος και να παίρνει το τρακτέρ μέσα αύριο όταν θα μεγαλώσει, να μην κλείσει ο διάδρομος. Νίκο, εδώ είμαι. Πίνουμε στην υγειά σου. Στην υγειά σου πίνουμε. Στην υγειά σου, Νίκο.